Σήμερα θα σας δείξω μια εφαρμογή πάρα πολύ ωραία, μιας τεχνικής που λέγεται υγρό γυαλί. Είναι δύο υλικά ουσιαστικά τα οποία τα αναμειγνύουμε μεταξύ τους και μπορούμε να το εφαρμόσουμε σχεδόν σε όλες τις επιφάνειες. Θα κόψουμε λοιπόν τώρα ένα κομμάτι που μας ενδιαφέρει και θέλουμε να αποτυπώσουμε την εικόνα του. Και τώρα με ένα χοντρό πινέλο, μαλακό, καλύτερα να έχετε μαλακά πινέλα, θα περάσουμε όλη την επιφάνεια και αυτό είναι το αποτέλεσμα που μας δίνει. Σε αυτό τώρα μπορούμε να βάλουμε πίσω ένα αυτοκόλλητο κούμπομα καρφίτσας και έτσι έχουμε ένα έτοιμο κόσμημα. Κολλάμε ό,τι έχετε καταλάβει, οτιδήποτε μας αρέσει, οποιαδήποτε εκτύπωση, είτε είναι χαρτοπετσέτα, είτε είναι φωτοτυπία, είτε είναι ένα σχέδιο που βρήκαμε κάπου και μας άρεσε.